Γεια, πείτε. Πώς τα βλέπετε τα πράγματα? Τι πιστεύετε? Πρέπει να κλειστούμε μέσα? Υπάρχουν δύο γνώμες. Πρέπει να κλειστούμε όλοι μέσα, να μην βγαίνουμε καθόλου, παρά μόνο τις στιγμές που είναι να πάμε για ψώνια ή δεν ξέρω κι εγώ γιατί. Είτε να κρατάμε τις αποστάσεις. Δηλαδή εγώ θεωρώ ότι έχω αναυθαίρετο δικαίωμα να βγαίνω έξω, να περπατήσω. Κρατώντας πάντα τις αποστάσεις. Δεν ζήτησα να βγω και να είμαι μέσα σε ένα όχλο. Θα ήθελα να ακούσω τη γνώμη σας. Τι πιστεύετε για όλο αυτό? Να σας διαβάσω λίγο κάποια στατιστικά. Τα ξέρετε προφανώς. Η Αμερική, οι Ηνωμένες Πολιτείες ανεβαίνουν γερά. 10.000 περιστατικά την τελευταία μέρα. Η Ιταλία κάποια στιγμή περιμένουμε να κάνει την κορυφή σε νεκρούς και να αρχίζει να πέφτει. Το περιμένουμε τις επόμενες μέρες, ελπίζουμε αύριο, μεθαύριο, όσο πιο σύντομα γίνεται. Η Ισπανία είναι σε ανωδική κατάσταση, πιθανότατα παρόμοια με τις Ιταλίες. Η Γερμανία έχει πάρα πολλά κρούσματα, με πραγματικά ελάχιστη θνησιμότητα. Τι πιστεύετε ότι συμβαίνει και η Γερμανία τα πηγαίνει τόσο καλά? Έχει κρούσματα, δεν είναι ότι ούτε κλείστηκαν ούτε τίποτα. Έχει κρούσματα. Πάρα πολλά. 25.000. Στις 25.000 κρούσματα έχει 100, ούτε 100 θανάτους. Ώρες περνάει από το μυαλό μου ότι έχουν φάρμακα και τα χρησιμοποιούν αυτά τα φάρμακα που έχουν, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να φτάσουν όλοι αυτοί εδώ συνεταιρικοί. Η Γαλλία έχει δουλίτσα. Την Αγγλία στην αρχή την κυνηγήσανε, τι ώρα την κυνηγάνε, ανεύθυνη κτλ. Προς τον παρόν την παλεύει. Προς το παρόν. Σε κάθε περίπτωση δεν πιστεύω ότι είναι θέμα. Α, okay, θα κλειστείτε μία εβδομάδα, δύο εβδομάδες, τρεις εβδομάδες και όλα θα πάνε καλά. Και τώρα τα ξεμπερδέψουμε από τον κορονοϊό το συγκεκριμένο. Θεωρώ ότι υπάρχουν έτσι κι αλλιώς έρχονται και θα έρθουν πανδημίες. Συνεχώς. Δηλαδή, έτσι πρόσφατα θυμάμαι χείρων, πτηνών, αγελάδες, πολύ πράγμα. Κάτι κάνουμε λάθος. Κάτι γίνεται λάθος ή κάτι γίνεται σωστά ή είμαστε πάρα πολλοί. Και δεν πρέπει να είμαστε τόσο πολλοί. Η Κίνα που ξεκίνησε θεωρητικά όλο αυτό το πράγμα το έχει ξεμπερδέψει, είχε 3.000 νεκρούς, που είναι ένα απόλυτο τίποτα μπρος στον πληθυσμό της. Και πλέον άνοιξαν όλα τα εργοστάσια, ομορφιά μας, και δουλεύουν non-stop. Η Τουρκία μέχρι πρότινος. Ένα κρούσμα, κανένα κρούσμα, το απομονώσαμε. Άντε βρήκαμε και ένα δεύτερο κρούσμα, το οποίο είναι συγγενής του πρώτου, και τώρα ξαφνικά βλέπω 1.200 κρούσματα και 30 νεκροί.
Κανείς δεν το πίστευε αυτό το πράγμα, ότι ήταν ελεγμένο. Υποτίθεται είχαν το δικό τους τεστ. Εγώ πιστεύω άντε να θερμομετρούσανε. Η θερμομέτρηση από μόνη της δεν λέει τίποτα. Είναι μια ένδειξη και τίποτα περισσότερο. Γράψτε μου από κάτω τι πιστεύετε, τι θέλετε, τι ελπίζετε. Όχι το πληκτρολόγιο, ποτέ. Ποτέ. Γιατί. Σου δώσω λεμόνι. Να τις βάλω λουρέ, να τις βγάζω βόλτα. Λέω και ξαναλέω και στο Facebook μου και στο Twitter μου και παντού, είναι δικαίωμα του καθενός να μπορεί να βγει να περπατήσει. Άλλος αποσυμφορείται μέσω του τσιάρου, μέσω της μουσικής, μέσω του περπατήματος, μέσω της άσκησης, μέσω του pet του, πάνω στο συγκατοικό του, στη συγκατοικό του. Το να κλειστεί ο άλλος μέσα και να μην βγαίνει καθόλου. Εφόσον κρατάει τις αποστάσεις από τους υπόλοιπους, μου φαίνεται αδιανόητο να μην μπορείς να βγεις έξω. Δεν ζητάω να βγω ούτε με κόσμο, ούτε τίποτα. Το να βγω και να περπατήσω όταν και όποτε θέλω. Γιατί το έχω ανάγκη. Πείτε μου τη γνώμη σας. Ξέρεις, στο YouTube, στο Facebook, όλοι πρέπει να βγαίνουν χαρούμενοι. Oh, what's up guys, how are you doing? Δεν μπορώ όλη αυτή την ψευτιά. Δηλαδή βλέπεις unboxers των εκατομμυρίων subscribers και ανοίγουν κάτι και βλέπουν ένα καλώδιο και επειδή είναι ροζ αυτό το καλώδιο και επειδή δεν ξέρω και εγώ τι. Καλώδιο. Wow. Ας μην υπάρχει τόση υπερβολή παντού γιατί είναι κατά τα λίγο γελίο.